Πάρα πολλοί κόσμος θα έχει διαβάσει στις εξετάσεις υπερήχου που έχει κάνει, ειδικά κατά τους ζεστούς μήνες του χρόνου, ότι έχει άμμο στα νεφρά ή, όπως το λέμε επιστημονικά, ψαμιαστικά στοιχεία ή ψαμίαση. Όπως όλοι ξέρετε, τα νεφρά αποβάλλουν από τον οργανισμό κάποια στοιχεία τα οποία βρίσκονται σε περίσσια. Κάτω από κάποιες συνθήκες, κάποια από αυτά τα στοιχεία μπορούν να συνδυαστούν και να φτιάξουν άμμο, που κάτω από κάποιες συνθήκες μπορεί να εξελιχθούν σε πέτρες. Το καλό είναι ότι ενώ οι πέτρες δεν είναι πάντα εύκολο να αποβληθούν, η άμμο στα νεφρά μπορεί να αποβληθεί πολύ εύκολα. Είναι λοιπόν σημαντικό όποιος έχει ακούσει ότι έχει ένα τέτοιο έβρημα στην εξέτασή του να προβεί σε μια σειρά από αλλαγές στον τρόπο ζωής του για να μειώσει σημαντικά την πιθανότητα αυτή η κατάσταση να εξελιχθεί σε πέτρες στο ουροποιητικό. Ας δούμε τι μπορεί να κάνει. Το πιο σημαντικό πράγμα που μπορεί να κάνει είναι να αυξήσει κατακόρυφα την κατανάλωση υγρών. Όταν η κατανάλωση υγρών είναι χαμηλή, τα αούρα είναι πολύ πυκνά σε ουσίες που μπορούν να συνδυαστούν και να φτιάξουν άμμο και πέτρες. Υπολογίστε ότι πρέπει να πίνουμε 30 κυβικά εκατοστά νερό ανά κιλό βάρους τουλάχιστον. Άρα αν είστε 70 κιλά, τότε πρέπει να καταναλώνετε τουλάχιστον 2,1 λίτρα υγρά την ημέρα. Η συντριπτική πλειοψηφία αυτών των υγρών πρέπει να είναι νερό. Αν και τα αραιωμένα αφεψίματα είναι επίσης μια πολύ καλή ιδέα. Μπορείτε για παράδειγμα να φτιάξετε τσάι του βουνού και να το βάλετε σε μια κανάτα με πάγο και να προσθέσετε λίγο νερό και να το πίνετε κατά τη διάρκεια της ημέρας ως ένα δροσερό αναψυκτικό. Είναι επίσης πάρα πολύ σημαντικό να αυξήσετε την κατανάλωση τροφών που είναι πλούσιες σε ασβέστιο. Αυτό μπορεί να ακούγεται λίγο απρόσμενο, γιατί το 80 με 90% των ουρόλιθων περιέχει ασβέστιο. Άρα μπορεί να σκεφτεί κάποιος ότι το να τρώει τροφές με αυξημένο ασβέστιο είναι πρόβλημα. Ισχύει όμως ακριβώς το αντίθετο. Η διατροφή που είναι φτωχή σε ασβέστιο ενθαρρύνει την εμφάνιση άμμου και λίθων στο ουροποιητικό. Και αυτό μπορείτε να το καταφέρετε μόνο με τροφές που είναι πλούσιες σε ασβέστιο και όχι με συμπληρώματα διατροφής. Γιατί τα συμπληρώματα διατροφής που περιέχουν ασβέστιο αυξάνουν την πιθανότητα να εμφανίσετε πέτρες στα νεφρά. Πρέπει επίσης να μειώσετε σημαντικά την κατανάλωση του αλατιού. Κατά έναν ιδιαίτερο τρόπο, η αυξημένη κατανάλωση αλατιού οδηγεί σε μια κατάσταση που καταλήγει σε αυξημένη πιθανότητα εμφάνισης άμμου και λίθων στο ουροποιητικό. Μην ξεχνάτε ότι όταν προσπαθείτε να μειώσετε το αλάτι από τη διατροφή σας, πρέπει επίσης να μειώνετε και τις τροφές που έχουν κρυμμένο αλάτι, όπως τα τυριά και τα αλατικά. Πάρα πολλές πέτρες που αναπτύσσονται στα νεφρά, εκτός από το ασβέστιο, περιέχουν και οξαλικά. Τα οξαλικά είναι τοξίνες που παράγονται από την τροφή και όταν βρεθούν στα ούρα, κάτω από ορισμένες συνθήκες, συνδυάζονται με το ασβέστιο και φτιάχνουν πέτρες οξαλικού ασβεστίου. Σε αυτή την περίπτωση είναι σημαντικό να μειώσετε τις τροφές που περιέχουν πολλά οξαλικά. Τέτοιες τροφές είναι το σπανάκι, η σοκολάτα, οι γλυκοπατάτες, ο καφές, τα παντζάρια, τα αράπικα φιστίκια και άλλες. Όμως και η ζωική πρωτεΐνη οδηγεί σε αυξημένη εμφάνιση άμμου και λίθων του ουροποιητικού. Σε περίπτωση που η διατροφή σας είναι πλούσια στη ζωική πρωτεΐνη, δηλαδή πλούσια σε κρέας, κοτόπουλο, ψάρια και γαλακτοκομικά, τότε θα πρέπει να τα μειώσετε επίσης. Ένα ακόμα συμπλήρωμα που θα πρέπει να αποφεύγετε σε περίπτωση που έχετε άμμο στα νεφρά και δεν θέλετε να καταλήξετε με πέτρες στα νεφρά ή στο χειρουργείο είναι τα συμπληρώματα με βιταμίνη C. Όπως και τα συμπληρώματα που περιέχουν ασβέστιο, έτσι και τα συμπληρώματα που περιέχουν βιταμίνη C αυξάνουν σημαντικά την πιθανότητα να εμφανιστούν πέτρες στο ουροποιητικό. Σε περίπτωση που λαμβάνετε συμπληρώματα, πρέπει να τα διακόψετε. Αυτά είναι τα μέτρα που μπορείτε να λάβετε σε περίπτωση που σας έχουν πει ότι έχετε άμμο στα νεφρά, έτσι ώστε να μειώσετε σημαντικά την πιθανότητα αυτό να εξελιχθεί σε πέτρες στα νεφρά. Τώρα, σε περίπτωση που έχετε ήδη πέτρες στα νεφρά, πρέπει οπωσδήποτε να δείτε το βίντεο που εμφανίζεται στα δεξιά μου, το οποίο εξηγεί τι διατροφή πρέπει να κάνετε τότε για να βοηθηθείτε. Ευχαριστώ πολύ.